Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νικόλας και σήμερα θα φτιάξουμε mall. Αφού πήγα να δω πως πάει η Λιδία, αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα mall απέναντι από το hotel μου. Πώς καταφέραμε να κάνουμε μόνο τα πάρκινγκ από κάτω? Τι λέτε λοιπόν παιδιά, θα τα καταφέρουμε να το κάνουμε τέλειο το mall? Πατήστε like και εγγραφή και δείτε όλο το βίντεο. Ωραία, καλημέρα. Πρωί είναι. Τώρα έρχεται να βρει και ο ήλιος. Άρε, όμορφος. Όμορφος είναι ο ήλιος. Αργιούς και πεθαίνουν οι άλλοι από κάτω, λοιπόν. Μπορώ να ξυπνήσω τη Λιδία. Έχω μια ιδέα. Να κάνουμε ένα hotel. Όχι, εννοώ ένα mall. Λιδία, τι κάνεις πρωί? Λιδία, τι κάνεις πρωί? Παίζω Minecraft. Τι Minecraft? Τώρα έρχεται ο ήλιος. 7 η ώρα παίζεις. Ναι. Γιατί όχι? Λιδία, πήγε να κοιμηθείς εδώ πέρα, δεν σε βλέπω καλά. Γιατί? Άσο, Λιδία. Τι? Λιδία, έχω μια ιδέα. Τι λες να φτιάξουμε ένα mall? Τι mall? Ένα mall που θα έχει κάτω πάρκινγκ και πάνω θα έχει πολλά μαγαζιά. Καλή ιδέα. Ναι, έλα πάμε να το φτιάξουμε. Ναι. Λιδία, πάρε τα κλειδιά σου. Ναι. Θα είμαι κλειδωμένη χωρίς τα κλειδιά μου. Πώς κατά είναι? Νομίζω το χάσες. Το χάσα. Όχι. Τι θα κάνω τώρα? Έλα μαζί μου, Λιδιά. Τώρα θα είμαι κλειδωμένη. Δεν πειράζει. Πειράζει. Τέλος πάντων, Λιδιά. Πάμε να βγούμε από το hotel. Φίλε της, τι έχω πάθει σήμερα. Πού είναι η έξοδος? Χαζούλη είναι εδώ. Είναι. Λιδία. Βρε Χαζούλη, περίμενε με. Έλα. Ήρθα. Λιδία, εδώ πέρα πάμε να ξεκινήσουμε το mall. Για να δούμε. Τι άλλο μας λείπει? Ναι, Χαζούλη. Ναι, ωραία. Χρειαζόμαστε μαύρο και άσπρο. Αυτό είναι. Δεν να πάρεις χαλί, γιατί, για να μην σπάμε. Ωραία, κάτσε λίγο να βάλω μαύρο. Γιατί θα κάνουμε το πάρκι, γιατί είναι μαύρο το πάρκι. Ελπίζω να μην κάνει πολλή ώρα. Για η Ελλάδα είναι. Ωραία, κάτσε να κάνω το πάρκι. Και εδώ είναι. Φύγε βρε slime, δεν σε κάλεσα εκεί. Καλά, αυτό αντέφυγε. Μπορούμε να το κάνουμε έτσι το πάρκι έξω. Θα μας έλεγε. Τι εδώ? Τι εδώ, θα πες, όπια. Θα πες το πάρκι μου. Λιδία, ένα πάρκινγκ κάνουμε, όχι δύο. Δεν πειράζει, εγώ σαν δύο. Μπορούμε να δει το πίπες δύο, μη φύγετε. Τι δεν. Πολλά παιδιά. Με πέρα, Λιδία, υπάρχει και ένα άλλο. Και έτσι το πάρκι. Κάποιες φορές. Άρα δεν χρειάζεται πρόβλημα. Και μπορούμε να κάνουμε τρόπο. Τι, δεν θα ωραία. Δεν όχι εγώ. Μου έχει κάνει σοβαρή δουλειά, δεν μπορώ. Πώς έχει κουράζομαι, πώς θέλεις.
Χαζουλιά γελά, φύγε. Τελειώνει, τελειώνω. Τα τέρατα. Καλύτερα να κοιμηθούμε για να μπορούμε να κάνουμε δουλειά πολύ. Εγώ πάμε να κοιμηθούμε, Λιδία. Ναι, αυτό πάω να πω. Λιδία, μπαίνεις από την έξοδο. Ναι, γιατί όχι. Τότε θα μας μπει μέσα, θα μας βάλουν μέσα, Λιδία. Ωραία, φίλε, δεν μπορώ να δείξω την πόρτα γιατί χρειάζομαι τα κλειδιά. Έλα εδώ. Δεν κολλάσεις κλειδιά. Έλα, Λιδία. Έλα, δώσ' το. Έλα, Λιδία. Τώρα μισό λίγο. Κάτσε να το φτιάξω εγώ. Ωραία. Λιδία, ξέρω τι φταίει. Τι φταίει. Είμαστε στο creative και δεν μπορούμε να πάρουμε πράγματα από εδώ πέρα τέτοια. Παίκτης Λιδία κοιμάται σε κρεβάτι. Θα κοιμηθώ από Για να προχωρήσει γρήγορα το παιχνίδι στην αυγή, ένα περισσότεροι χρήστες πρέπει να κοιμηθούν σε κρεβάτι. Εγώ δεν είχα. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλή νύχτα. Καλημέρα. Ναι. Δεν κοντεύω να το τελειώσω. Τέλειωσα. Και τώρα μπορεί κάτσε λίγο κάτι μας λείπει και θέλει. Ναι, αυτό. Τέλειο. Κάτσε να βάλω και τέτοια. Οπα. Οκ, θα κάνω την οροφή του πάρτι. Ωραία, πες να το... Ωραία και μπούβι με τα... Κάτσε λίγο... Έλα βρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα. Φύγε αγόρι μου, φύγε. Slime, έλα φύγε, δεν σε θέλω. Φύγε. Να μην. Βέβαια και να μην το πιστέψω. Όχι πρόβλημα. Τι είναι το πρόβλημα πάλι? Το ταβάνι είναι πολύ μεγάλο στο πάρκινγκ, γι' αυτό να το συνεχίσουμε άλλη φορά. Ναι, εντάξει.